Με λένε Μαριάννα Σιζ, ασχολούμαι με τη μουσική και το τραγούδι πάνω από 20 χρόνια. Έχω δημιουργήσει αυτό το κανάλι γιατί είχα πάρα πολύ την ανάγκη να μοιραστώ μαζί σας κάποιες από τις ιστορίες μου, κάποιες από τις ιδέες που έχω πάνω στο τραγούδι, πάνω στην τεχνική, κάποιους μεθόδους μελέτης που έχω υπόψη μου. Και έχω τη χαρά μετά από τόσα χρόνια και μετά από τόση εμπειρία πάνω σε πάρα πολλά επίπεδα πάνω στη μουσική, έχοντας εργαστεί επαγγελματικά και σε live επίπεδο και σε δισκογραφία, σε recordings, στο θέατρο, νιώθω ότι έχω μαζέψει το υλικό, έχω μαζέψει ένα υλικό το οποίο νιώθω ότι δεν μπορεί πια να μείνει μέσα μου. Θέλω πάρα πολύ να το μοιραστώ μαζί σας. Θέλω πάρα πολύ να σας μιλάω για πράγματα που σκέφτομαι, γιατί και εγώ κατά κάποιο τρόπο στην πορεία της εξέλιξής μου ήμουνα σε πολλές φάσεις μόνη μου που προσπαθούσα να ανακαλύψω πράγματα, προσπαθούσα να συλλέξω περισσότερες πληροφορίες, να έχω παραπάνω επιμόρφωση. Και ξέρω ότι υπάρχουν κάποια εμπόδια που μπορεί ο κάθε ένας μας να πέσει επάνω τους και γι' αυτό το λόγο έχω δημιουργήσει αυτό το κανάλι για να μπορέσω να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις, κάποιες ιδέες, κάποια πράγματα που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά να τα βάλουμε σε μία σειρά και να οργανώσουμε και τις ασκήσεις μας και τη μελέτη μας για να μπορέσουμε να έχουμε ουσιαστική εξέλιξη και να αποφύγουμε όσο το δυνατόν περισσότερο αυτά τα μικρά εμπόδια που μπορεί να προκύψουν είτε πάνω στο τεχνικό κομμάτι, στο κομμάτι του τραγουδίσματος και του πώς θα χειριστούμε τη φωνή μας και το σώμα μας, αλλά και στο πώς μπορεί να νιώθουμε και τι μπορεί να συναντάμε σαν σκέψεις όλοι μας και να χάνουμε την ελπίδα μας πάνω στη μελέτη μας και να λέμε γιατί να μελετήσω και πού θα πάω, και βρισκόμαστε σε ένα αρκετά ανταγωνιστικό περιβάλλον πια. Υπάρχουν πάρα πολλά επίπεδα, υπάρχει ό,τι μπορείς να φανταστείς εκεί πέρα έξω και μπορεί να είναι δύσκολο να βρεις το στόχο, να βρεις το κίνητρο, το λόγο για να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που αγαπάς. Είμαι εδώ γιατί το έχω πάρα πολύ ανάγκη εγώ, γιατί θέλω πάρα πολύ να μοιραστώ μαζί σας όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει μέσα μου ένας καταράχτης που θέλει να βγει και να έρθει σαν πληροφορία προς τα έξω. Και αν θεωρείτε ότι αυτό που παίρνετε σας αρέσει, σας κάνει καλό, μπορείτε να παραμείνετε στο κανάλι και να συνεχίσετε να παρακολουθείτε αυτά που είναι να έρθουν. Θέλω να σας μιλήσω για κάτι το οποίο συναντώ πολύ συχνά. Πολλοί μαθητές με προσεγγίζουν γιατί θέλουν να βελτιώσουν την τεχνική τους, να βελτιώσουν την ευελιξία τους, τον έλεγχο πάνω στη φωνή τους. Και αυτό που κάνω πάντα, αυτό που φροντίζω να κάνω πάντα, είναι να μας πηγαίνω πίσω στην αρχή. Πολύ σημαντικό είναι το πώς θα γίνει η προθέρμανση της φωνής. Θεωρώ ότι είναι νούμερο 1, ότι είναι μια διαδικασία η οποία δεν μπορεί να λείπει από την καθημερινότητα του τραγουδιστή ή του ανθρώπου που χρησιμοποιεί τη φωνή του με οποιονδήποτε τρόπο. Και πάντα γυρίζω πίσω στην αρχή, στο πρώτο warm-up της φωνής. Θεωρώ ότι εκεί είναι όλη η ουσία, από εκεί ξεκινάει ακόμα και η κατανόηση της φωνής, του οργάνου αυτού που είναι μέσα στο σώμα, και φροντίζω να υπενθυμίζω το πόσο σημαντικές είναι οι αναπνοές. Γενικότερα, ο στόχος είναι να διαμορφώσουμε μαζί σιγά σιγά, βίντεο με βίντεο, στην πορεία, τον τέλειο οδηγό φωνητικής προθέρμανσης. Οπότε πάμε να δούμε ποιος είναι ο τέλειος τρόπος να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε με το σώμα μας και τη φωνή μας. Σε πρώτη φάση πρέπει να καταφέρω να πάρω μία ωραία διαφραγματική αναπνοή. Δηλαδή να αποθηκεύσω το μέγιστο του αέρα μέσα στο σώμα. Η δεύτερη φάση είναι να καταλάβω πώς θα εξάγω αυτό τον αέρα. Μαθαίνω να ρυθμίζω τις πιέσεις και πώς να βγάζω τον αέρα μου την ώρα που τραγουδάω. Έχω χωρίσει τις ασκήσεις της αναπνοής σε 4 κατηγορίες. Οι πρώτες ασκήσεις είναι οι χαλαρωτικές.
Αυτές οι ασκήσεις είναι απλές, απλά παίρνω, απλά βγάζω σε αργό χρόνο για να χαλαρώσω, για να χαμηλώσω τους παλμούς της καρδιάς και να προχωρήσω. Το δεύτερο σκέλος είναι η αντοχή. Είναι η αργή εξαγωγή του αέρα. Όταν βγάζω αργά τον αέρα, ρυθμίζω τις πιέσεις μου, αυξάνω την αντοχή μου και μαθαίνω να στηρίζω καλύτερα. Το τρίτο κομμάτι είναι ο έλεγχος. Να μπορώ να έχω σταματήματα καλά, να μπορώ να έχω ξεκινήματα καλά, να ανασένω στο ρυθμό, να τραγουδάω στο ρυθμό. Το τέταρτο είναι η ενδυνάμωση και είναι απλές ρυθμικές ασκήσεις σε πιο γρήγορα BPM για να ενδυναμώσω τους μυς γύρω από το διάφραγμα και να μπορώ να έχω καλύτερη ανταπόκριση.